Σε αυτό το μάθημα θα δούμε τη διαδικασία της συγχώνευσης για ετικέτες αλληλογραφίας. Ας ανοίξουμε αυτό το φάκελο έντυπα, να δούμε ένα αρχείο μέλη συλλόγου που έχει τα στοιχεία των μελών. Είναι σημαντικό αυτό το αρχείο που έχει τον πίνακα, επειδή είναι αρχείο του Word, να μην υπάρχουν συγχωνευμένα κελιά, ούτε να υπάρχει κάτι άλλο πριν από τον πίνακα. Είναι ένα αρχείο που περιέχει μόνο τον πίνακα με τα στοιχεία. Για να δημιουργήσω αυτοκόλλητες ετικέτες αλληλογραφίας θα ανοίξω το Microsoft Word και κατευθείαν από τα στοιχεία αλληλογραφίας θα ξεκινήσω τη διαδικασία με το πρώτο βήμα, έναρξη συγχώνευσης αλληλογραφίας, και θα επιλέξω ετικέτες. Θα εμφανιστεί ένα παράθυρο που επιλέγω το είδος του χαρτιού. Ένα από τα πιο γνωστά είναι αυτό το 30 ανασελίδα που μπορώ να προμηθευτώ από ένα χαρτοπολείο. Περιέχει 3 στο πλάτος και 10 στο ύψος, δηλαδή 30 αυτοκόλλητες ετικέτες. Στο δεύτερο βήμα, όπως και στη συγχώνευση αλληλογραφίας για επιστολές, επιλογή παραληπτών, χρήση υπάρχουσας λίστας, θα αναζητήσω το αρχείο εκεί που είναι αποθηκευμένο και θα το ανοίξω. Βλέπετε σε αυτό το πίνακα που έχει αυτές τις ετικέτες παρουσιάζεται και αυτό το επόμενη εγγραφή. Εγώ θα χρησιμοποιήσω το πρώτο αυτό κελί για να δημιουργήσω την ετικέτα όπως τη θέλω. Θα έρθω εδώ, εισαγωγή πεδίου συγχώνευσης, ας βάλουμε εδώ πρώτα το όνομα, θα αφήσω ένα κενό, το επώνυμο μάλλον βάλαμε πρώτο, μετά το όνομα, θα πατήσω το Enter, στην από κάτω γραμμή όπως συνηθίζετε θα μπει η διεύθυνση, θα πατήσω το Enter, εδώ αν θέλω μπορώ να γράψω κιόλας TAFK ας πούμε, και να βάλουμε εδώ το TAFK που αντιστοιχεί στη στήλη που περιέχει αυτό το στοιχείο, κενό και το πόλι. Στις ετικέτες αλληλογραφίας το επόμενο βήμα μετά την εισαγωγή των πεδίων είναι να κάνω με αυτό το εργαλείο εδώ ενημέρωση ετικετών. Αυτό λοιπόν μετά την εισαγωγή πεδίου συγχώνευσης πάντα κάνω ενημέρωση ετικετών και έτσι βάζει τα αντίστοιχα πεδία με την επόμενη εγγραφή βέβαια και συμπληρώνει όλη αυτή τη σελίδα που είναι η φόρμα. Αυτό το έγγραφο το αποθηκεύω για να μπορώ να το χρησιμοποιήσω και αργότερα. Ας το βάλουμε στον ίδιο φάκελο στην επιφάνεια εργασίας. Και τώρα μπορώ να χρησιμοποιήσω το ολοκλήρωση της συγχώνευσης και επεξεργασία μεμονωμένων εγγράφων. Το τέταρτο βήμα δηλαδή της συγχώνευσης. Για όλες τις εγγραφές σε ένα νέο έγγραφο θα πατήσω το OK και θα δημιουργηθούν αυτόματα αυτές οι ετικέτες. Θα χρειαστεί βέβαια για τη συγκεκριμένη λίστα που είναι αρκετή να πάρω 2 σελίδες για να μπουν όλες αυτές οι ετικέτες. Αυτό το εκτυπώνω και μπορώ να ξεκολλήσω αυτά τα αυτοκόλλητα που θα μπουν πάνω στους φακέλους. Δεν χρειάζεται να το αποθηκεύσω, αφού κάθε φορά που ανοίγω το ετικέτες μελών θα παίρνει στοιχεία από τον πίνακα και μπορώ κατευθείαν με το τέταρτο βήμα να αναπαράγω αυτό το έγγραφο της συγχώνευσης. Θυμηθείτε ότι αν κλείσω αυτό το έγγραφο, στο έγγραφο που είναι το αρχείο προέλευσης που είναι τα μέλη συλλόγου, αν προσθέσω ή διορθώσω κάποια στοιχεία εδώ και προσθέσω και κάποια άλλα μέλη, κάποιες άλλες γραμμές, όταν κάνω τις ετικέτες θα είναι ενημερωμένες αφού θα παίρνει από αυτό το πίνακα. Θα αποθηκεύσω τις αλλαγές και ανοίγοντας τώρα τις ετικέτες μελών θα χρειαστεί να συνδεθεί με αυτό το αρχείο, θα πατήσω ναι και είμαι στις ετικέτες μελών κατευθείαν από τα στοιχεία αλληλογραφίας στο τέταρτο βήμα.
επεξεργασία μονομένων εγγράφων και OK. Δημιουργείται το ετικέτες 1 που περιέχει τα ενημερωμένα στοιχεία για όλα τα μέλη. Οποιαδήποτε αλλαγή θέλω δεν την κάνω σε αυτό το αρχείο, όπως και με τη φόρμα επιστολών. Θα πατήσω το όχι εδώ να μην αποθηκευτεί. Μπορώ να έρθω εδώ να μαρκάρω αυτά και να τα κάνω έντονα ας πούμε. Και επίσης εδώ σε αυτές τις γραμμές από τη διάταξη σελίδας να μην υπάρχει απόσταση. Να το κάνω 0 αυτό. Και να το βάλω στη μέση του κελιού. Θα πρέπει όμως για να ενημερωθούν και οι επόμενες ετικέτες να έρθω στα στοιχεία αλληλογραφίας και να κάνω ενημέρωση ετικετών. Θα αποθηκεύσω τις αλλαγές και τώρα από την ολοκλήρωση της συγχώνευσης με επεξεργασία μονομένων εγγράφων θα αναπαράγω με τις καινούργιες μορφοποιήσεις τις ετικέτες. Απλά χρειάζεται να βάλω αυτό το χαρτί που θα έχω προμηθευτεί στον εκτυπωτή, να το εκτυπώσω και μπορώ να τις χρησιμοποιήσω πάνω σε φάκελα. Ανακεφαλαιώνοντας, είδαμε από τα στοιχεία αλληλογραφίας τη συγχώνευση αλληλογραφίας για ετικέτες, το δεύτερο βήμα από την επιλογή παραληπτών να χρησιμοποιούμε κάποια λίστα που θα περιέχει αυτά τα στοιχεία που θέλουμε να βάλουμε στις ετικέτες, το τρίτο βήμα που είναι στην πρώτη ετικέτα, στο πρώτο κελί αυτού του πίνακα, να εισάγουμε τα πεδία και κατευθείαν να κάνουμε και ενημέρωση ετικετών. Και το τέταρτο βήμα, με την ολοκλήρωση της συγχώνευσης και επεξεργασία μονομένων εγγράφων, να δημιουργούμε το συγχωνευμένο έγγραφο για τις ετικέτες.